κεράκια, σβήστε κεράκια, σβήστε κεράκια. Να φαίνει. Ρότα! Κάτσε. Ρότα! Άχι, κάνει μια κουτσιλίτσα στον καναπέ. Δεν πειράζει. Φέρε το κοκκινό. Τώρα φέρνει ένα χαρτάκι. Το τρέμενο στο παιδί να του φτιάνεις τα τέτοια και τώρα το αμόλυσες. Βάλε φου. Λοιπόν, έλα. Βάλε! Λοιπόν, εδώ έχω τώρα. Κάτσε εδώ. Λοιπόν, έλα λοιπόν. Ένα, δύο, τρία. Έλα. Βρε κι εγώ είμαι. Έλα, Μπερνίκη το ένα με το δύο. Να ζήσεις πεπίτσα και χρόνια πολλά, μεγάλη να γίνεις με άσπρα μαλλιά, παντού να σκορπίζεις, τις νιώθεις το φως και όλοι να λένε να μία σοφός. Κάνε που, Με δύναμη. Ξανά. Ζουν κι άλλα. Άννα, δώσε ένα το πουλί. Happy birthday to... Έλα μωρέ, άμα το happy birthday to you να πούμε τώρα, φέρε το. Εντάξει. Το happy birthday to you να πούμε. Αγγλικό. Για πες Εσύ όχι. Λοιπόν, έλα. Κάτσε από το μαχαίρι. Έλα. Happy birthday to you. Μόνο τραγουδάω. Happy birthday to you. Happy birthday to Ολυμπία. Happy birthday to you. Έλα κάτω. Πρόσεχε μην πέσεις μέσα. Μη φτύνει. Μπράβο! Από εκεί. Όχι, εντάξει. Δεν ξέρω να πάνε, ναι. Όχι, δεν χρειάζεται εγώ και το πιστεύω. Πώς σου Αλλιώς είναι. πώς είμαι, καλύτερα είμαι εγώ. Σταύρο, συγγνώμη, να σου βάλω πια θα πάω. Μόνο εγώ είναι καλά ντυμένη. Μόνο του θα πάει αυτό. Αλλά δεν του το έχω εγώ. Να του το έχω εγώ. Νικούλα. Εγώ θα πάω το δεύτερο. Εντάξει, Νικούλα. Σε μένα θέλω Πάρε αυτό το- δεν γίνω αυτό να φτιάξεις. Τώρα που πήρα το κολλάκι, πρώτη φορά που φτιάχνω τέτοια. Μόνο του αρέσει. Πίστευα ότι... Ναι, Νίκη, ξέρεις γιατί. Για κάτσε τη βάλω στο ψυγείο την άλλη. Λοιπόν, του Σταύρου. Αυτή. Πάει! Τι πάει αυτό. Μάμα, αγάπη μου. Επίσης να τα εκατοστήσεις. Εδώ είναι η καρδούλα μου. Δεν πάει. Το μετάκι. Πολύ ακόμα για να σου πει. Σοκολάτα. Κοίτα! Κοίτα! Απία! Πού το βρήκες αυτό. Πού το βρήκες αυτό, αγάπη μου. Γι' αυτό μου θέλεις να καλάσεις σήμερα και εγώ δεν κατάλαβα τίποτα, δεν κατάλαβα τίποτα. Για να σου βγάλουμε την πετσετούλα. Άντε μέσα. Δεν θα δω,